Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης και παρακολουθείτε Workout Box Race. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε ένα 7 λεπτό full body πρόγραμμα με 45 δευτερόλεπτα άσκηση και 15 δευτερόλεπτα ξεκούραση ανάμεσα σε κάθε άσκηση. Θα γυμνάσουμε πόδια, κοιλιακούς, στήθος και όλα αυτά μαζί με αερόβιο. Στις ασκήσεις θα δούμε lunges, Russian twist, high knee taps, back extension, burpees, mountain climbers και θα τελειώσουμε με squat hold. Πρώτη άσκηση για σήμερα. Lunges. Στα lunges ξεκινάμε με τα πόδια μαζί και θέλουμε να δούμε ορθές γωνίες στα πόδια. Ξεκινάμε σε 5. Σε 3, 2, 1, πάμε. Προβολές. Ορθή γωνία τα πόδια, ίσως ο κορμός. Κάνουμε ένα αλλάξει τα πόδια. Μία το αριστερό, μία το δεξί. Για 45 δευτερόλεπτα. Ωραία. Πανερχόμαστε στην αρχική μας θέση. Ωραία. Ορθή γωνία το πίσω πόδι, ορθή γωνία και το μπροστά πόδι. Έξω κορμός. Ωραία. 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Συνεχίζουμε για 5 δευτερόλεπτα. 15 δευτερόλεπτα ξεκούραση. Επόμενη άσκηση. Russian twist. Καθόμαστε σε στάση V και ένα lax. Κάνουμε tap σε κάθε πλευρά. Μπαίνουμε σε 5, 3, 2, 1. Παίρνουμε θέση, πόδια και ένα lax. Κάνουμε tap. Μία στη μία πλευρά, μία στην άλλη. Τα πόδια δεν ακουμπάνε στο πάτωμα. Κάνουμε για 45 δευτερόλεπτα. Ωραία, συνεχίζουμε. 25 δεύτερα ακόμα. Μία από τη μία, μία από την άλλη. Δεν χαλάμε το βε. Σφίγγουμε τους κοιλιακούς. Σφίγγουμε λίγο τον κορμό. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. 3, 2, 1, 15 ξεκούραση. Επόμενη άσκηση. High knee taps. Παλάμες, κοιτάνε το πάτωμα και σηκώνουμε ψηλά τα γόνατα. Ένα λάκι τα πόδια. Μπαίνουμε σε 3, 2, 1, πάμε. Πάμε ρυθμό. Κάνουμε για 45 δευτερόλεπτα. Ψηλά τα γόνατα. Ωραία. Πάμε μπροστά. Έξω το στήθος. Πέντε δεύτερα ακόμα. Ωραία. 5, 2, 1. Ωραία. Επόμενη άσκηση. Back extension. Καθόμαστε στη θέση arch και σηκώνουμε χέρια και πόδια μαζί. Μπαίνουμε σε 5, 3, 2, 1. Για 45 δευτερόλεπτα. Back extension. Χέρια πόδια μαζί. Ωραία. Σφίγγουμε τους ραχιούς μας. 10 δευτερόλεπτα ακόμα. 5, 3, 2, 1. 15 δευτερόλεπτα ξεκουράσει και πάμε για burpees. Burpees. Ξεκινάμε, κάνουμε ένα push-up από όρθια θέση, επιστρέφουμε σε όρθια θέση και πάμε παλαμάκια. Μπαίνουμε σε 3, 2, 1, πάμε. Κουπάει το στήθος κάτω, σκονόμαστε, παλαμάκια. Συνεχίζουμε. Πάνω, κοιτάμε ευθεία. Ξαναπέφτουμε. Το κάνουμε για 45 δευτερόλεπτα.
Ωραία. Ίσως ο κορμός. Κουμπάει το στήθος. Δέκα δεύτερα ακόμα. Τρία, 2, 1. 15 δευτερόλεπτα ξεκούραση. Επόμενη άσκηση, mountain climbers. Καθόμαστε κάτω και κάνουμε ένα lag στα πόδια. Σε 2, 1, στηρωμένα χέρια, παίρνουμε position και ένα lag στα πόδια. Τα αγώνα θα φέρνουμε μέχρι το στήθος. Ωραία, χαλαρό ρυθμό. Σημαντικό, τεντωμένα τα χέρια. Σφίγγουμε τους κοιλιακούς. Δεκαπέντε δεύτερα. 5, 3, 2, 1. Επόμενη άσκηση. Έχουμε squat pull. Καθόμαστε στη squat και την κρατάμε. Μπαίνουμε σε 5, 3, 2, 1. Κάνουμε position, άνοιγμα των ώμων. Βγάζουμε στήθος, κοιτάμε μπροστά, κρατάμε τη θέση αυτή. Σε αυτά 5 δευτερόλεπτα. Ηρεμούμε. Είκοσι δεύτερα ακόμα. Μένουμε. Τελευταία άσκηση σήμερα. 10 δεύτερα. Κρατάμε το σκοτ. Ωραία. Το βάρος είναι πίσω. 3, 2, 1. Αυτό ήταν για σήμερα. Μόλις ολοκληρώσαμε ένα 7 λεπτό full body πρόγραμμα, το οποίο δεν χρειάζεται εξοπλισμό και όπως είδατε μπορούμε να το κάνουμε ακόμα και στο σπίτι. Αν σας άρεσε το βίντεο και η γυμναστική μαζί μας, κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!